Μία από τις ιστορικότερες ομάδες του Ρεθμιώτικου Καρναβαλιού. Ένας θρύλος για το Ρεθμιώτικο Καρναβάλι, Αργόσχολη. Και θρύλος και για το κυνήγι του χαμένου του Σαββρού. Πολυνίκης του δεσμού. Ναι, 4 φορές. Βασίλη μου, είμαστε μπροστά τώρα σε ένα θρύλο για το Ρεθμιώτικο Καρναβάλι, Αργόσχολη. Είναι αυτοί που λέμε που έχουν πάρει το Champions League πιο πολλές φορές. 4. Είναι η Real του Καρναβαλιού είναι αυτή. Ναι, είναι η Real Madrid του Καρναβαλιού. Ο Παναθηναϊκός του μπάσκετ. Κάπως έτσι. Η Αργόσχολη λοιπόν είναι μια ομάδα που τα μέλη της έχουν πει προπολού στη δεύτερη νεότητα. Άλλαξε και εδώ η γενιά όπως καταλαβαίνεις. Χωρίς αυτό να μειώνει την όρεξη και το κέφι τους. Από το 89 λέει πρωτοστατούν με καλλιτεχνικά δρόμενα στην πόλη και αριθμούν 60 σταθερά μέλη. Με 4 πρωτιές στο κυνήγι θησαυρού και με αξιόλογη φιλανθρωπική δράση βιώνουν την καθημερινότητα στην πιο όμορφη πόλη της Κρήτης, στο Ρέθυμνο. Greece in Greece, βέβαια, έτσι Είναι Τζον Τραβόλτα, Ολίβια Νιούτον Τζον. Έχει εκεί και μια μαξάρα να πάει κάμπριο. Φέτος ροκάρουμε, τρομερό το αμάξι, έτσι. Ροκάρουμε και ξαναζούμε τη δεκαετία των 60's. Το άρμα μας, η Ροζ Κάντιλακ μας ταξιδεύει σε νεανικά φλερτ, σε βραδιές γεμάτες με μουσική, χρώμα και ήρθε και η κυρία από τους Αργόσχολους. Η κυρία Μαριάννη ήρθε από τους Αργόσχολους. Μια απορία έχω. Τι απορία? Πόσο φόρο και πόσο σήμα πληρώνει το αυτοκίνητο. Τι τεκμήριο έχει, τι τεκμήριο. Πάρα πολλά, γιατί είναι, όπως βλέπεις... Μήπως το έχετε κάνει γκάζι. Γκάζι είναι, ναι. Η βενζίνα δεν συμφέρει. Όχι. Ούτε πετρέλαιο, ούτε βενζίνα. Για πες μας λοιπόν Μαριάννη, πώς το ζείτε το φετινό καρναβάλι. Μέχρι στιγμής είναι καταπληκτικά, πολύ κέφι, πολύ χορός, πολύ όρεξη. Γενικά είμαστε κεφάτη ομάδα, όπως ξέρετε, η Αργόσχολη. Πολλά χρόνια ομάδα. Στις παρατηρήσεις διαβάσαμε ότι έχετε λέει περνάτε στη δεύτερη νεότητα. Δηλαδή πόσες γενιές καρναβαλιστών υπάρχουν? Τώρα ξαναγεννιόμαστε μαζί με τα παιδιά μας και περνάμε πάρα πολύ καλά. Τα παιδιά σας θεωρώ ότι πλέον είναι έφηβοι, έτσι δεν είναι? Όχι. Δεν είναι μπεμπέκι. Δεν τα λένε αυτά σε γυναίκα. Το θέμα που επιλέξατε φέτος, πού οδήγησε, τι συμπέρασμα, σε τι συμβολισμό το Greece in Greece? Είναι χορευτική, ξέρεις, είναι η ταινία το Greece. Τον Τραβόλτα. Ότι χορεύουμε και γλεντάμε και διασκεδάζουμε πάντα. Αυτό, σαν ομάδα. Είναι πατίνια φέτος. Ήτανε πολύ της μόδας. Μπορεί, την επόμενη φορά. Και του χρόνου. Να έχετε πάντα καλή διάθεση. Και μόνο υγεία. Πάντα από όλα υγεία. Βλέπουμε μπροστά μας την υπέροχη Ροζ Κάντιλακ. Νομίζω ότι είναι εκπληκτικό το άρμα, όπως και όλα τα άρματα που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Σένικο το αμαξάκι. Καλό. Η αλήθεια είναι ότι μου φαίνεται οι Αργόσχολοι έχουν κάνει μια ωραία κατάσταση με την έννοια. Έχει μπει ο νέος πληθυσμός μπροστά και από πίσω θα μας λασσάρουν τα άλλα, τα παλιά. Πάντως η αμαξάνα είναι για πολλές βόλτες. Πάρα πολλές. Έχει και νούμερο, βλέπεις Βασίλη, ταξινομημένο. Ρεκ 1009. Η Αργόσχολη μπροστά μας, μια ομάδα με 350 μέλη. 350 είναι από τις μεγάλες ομάδες της φετινής διοργάνωσης. Το ροζ κυριαρχεί, το ροζ και το μαύρο. Την Ολίβια Νιούτον Τζον ψάχνω, δεν την έχω βρει ακόμα. Φαίνεται ότι σε αυτή την πόλη πλέον έχουν καταλήξει ότι είναι τιμή σου να είσαι Αργόσχολος. Διότι ξέρεις, τα πολλά αστέρια στο πέτο είναι πολύ σημαντικό. Και χαροπά χρώματα και καλή διάθεση. Και όλα αυτά τα ωραία πράγματα που έχει ανάγκη και το καρναβάλι και ωραία κορίτσια και πολύ ωραία κατάσταση. Βλέπεις, η γερουσία είναι περιφρούρηση, δεν κάνει τίποτα. Νομίζω ότι μπορεί να το πάει με χειρόφρονο, Βασίλη, βλέπεις. Εδώ γεμάτο το αμάξι, τελικά δεν είναι κάμπριο, είναι λεωφορείο. Και ανάμεσα στους εφήβους και τους μικρούς, και ο Φώτης βέβαια, ξεχωρίζει ο Φώτης. Ναι. Και ωραία που πάμε έτσι από τον ανδρικό πληθυσμό. Ναι, νομίζω, ναι. Και εδώ κοιτάξτε ένα κορμί. Φώτης Τσιμπούκας, φοβερό κορμί. Η Αργόσχολη μου φαίνεται είναι πολύ μεγάλη ομάδα, έτσι, 350 άτομα έχουν γεμίσει τη Λεωφόρο. Χρώμα. Με τον τρόπο τους, με το βήμα τους είναι μια χαρά. Αυτό είναι το Ρεθμιώτικο Καρναβάλι. Και εκεί νομίζω σε φωνάζουν.
Λοιπόν. Αυτό που λέγαμε, Βασίλη μου, Και κάποιοι για τις παρουσίες των ξηρίστηκαν. αργόσχολων. Έτσι, Κοίτα, αυτό είναι. όσο καιρός και να περάσει, τίποτα δεν θα Του αλλάξει. χρόνου και εγώ αργόσχολος. Ναι, τίποτα δεν θα αλλάξει, όσο καιρός και να περάσει. Τέλειο, είδες βέβαια ότι κάποιοι ξηρίστηκαν σήμερα μόνο και μόνο για τις ανάγκες του καρναβαλιού. Ναι, ναι, καλά, ναι. Άλλες μέρες μπορεί να μας γνωρίσουν, αλλά δεν πειράζει. Τι έχεις στηθεί εσύ Λοιπόν. σήμερα παρεπιπτόντως? Εγώ, Βασίλη μου, είμαι ένας πειρατής από τα παλιά. Δηλαδή, είμαι ένας αλτερέκο, όπως γνωρίζουν οι περισσότεροι στο Ρέντο. Και είναι μια στολή μας από τα προηγούμενα Η χρόνια. Καλέργητη είναι Human in Red. Είναι. Τι είναι? Η γυναικάρα με τα κόκκινα. Λοιπόν, η Καλέργη είναι η Ουλιέτα. Άμα. Η παλιά Αυτά στολή της ομάδας των Σκατιών. Α, γι' αυτό είναι πάνω εδώ στο μπαλκόνι. Έτσι, Ως πετάς Ιουλίου. λουλούδια. Θα ανέβει κάποιος, δεν μπορεί, θα ανέβει. Ψάχνω το Ρωμαίο από κάτω. Εύκολα. Βέβαια, ο Βασίλης κάνει σήμερα. Εσύ, Βασίλη μου, τι Ο είσαι? Δόγης του Ρενθύμνου. Δόγης. Αυτά τώρα με τους επιτρόπους, με τους καρδινάλες, έγινε, όχι. μην μπερδέψουμε. Δόγης, να Δόγης. ξέρουμε. Μία από τις στολές του Τάκη του Χάσικου βέβαια, έτσι. Ενός ανθρώπου που είναι επίσης ψυχή του καρναβαλιού. Βέβαια. Ο Τάκης ο Χάσικος και πάντα φτιάχνει καταπληκτικές Και δημιουργίες. ελπίζουμε σε λίγο να είναι και κοντά μας. Ναι, να Και μας- ελπίζουμε να τον έχουμε. Τώρα, ναι. Βασίλη, πρέπει Λοιπόν, να συνεχίσουμε στο εξής. Ότι